Έναν ακόμη κρίκο στην αλυσίδα των αντιδραστικών αλλαγών στην ανώτατη εκπαίδευση αποτελεί το νέο νομοσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Μία αλυσίδα που συμπληρώνεται διαχρονικά από τις κυβερνήσεις προωθώντας τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν είναι άλλη από την επιχειρηματική δράση των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Όταν το Πανεπιστήμιο σήμερα καλείται να δεθεί πιο γερά προκειμένου στο άρμα των αναγκών της αγοράς. Γιατί η αγορά είναι αυτή που θα αναδείξει τα πιο ανταγωνιστικά προϊόντα, ώστε να ενισχυθούν συγκεκριμένοι όμιλοι κάθε φορά, καμιά φορά και αντίθετοι μεταξύ τους, έτσι, στο δικό τους ανταγωνισμό. Αυτό δεν αφορά την κοινωνία. Και βλέπουμε ότι όλα τα νομοθετήματα τείνουν στο να διαμορφωθεί ένα οικοσύστημα, θα το πω, όπου όλοι θα ανταγωνίζονται. Σε αυτό το βωμό δεν μπορούμε να θυσιάσουμε τη βασική έρευνα, την παραγωγή νέων ιδεών, την παραγωγή νέων υλικών στην περίπτωσή μας, νέας τεχνολογίας εν γέννη, η οποία δεν είναι κατά ανάγκη απαραίτητη για την, για τη σημερινή αγορά, μπορεί να χρειάζεται για αύριο. Τα κριτήρια είναι ακριβώς το τι ακριβώς θέλει η αγορά, αυτό ακριβώς αναπτύσσεται και μέσα στο πανεπιστήμιο. Είναι σαφές ότι μέσα από τη διαδικασία του ανταγωνισμού καταστρέφονται δυνάμεις που έχει ανάγκη η κοινωνία για την πρόοδό της και την ευημερία της. Και βέβαια η πιο αδύναμη είναι αυτή που θα είναι πιο πολύ χαμένη. Άρα, ένα πανεπιστήμιο στην υπηρεσία της αγοράς, το μόνο που θα καταφέρει είναι να ενισχύσει κάποια οικονομικά συμφέροντα που θα εκμεταλλευτούν. Και εδώ έχει σημασία αυτό. Θα εκμεταλλευτούν τι? Θα εκμεταλλευτούν το ανθρώπινο δυναμικό που παράγουν τα πανεπιστήμια, που είναι κοινωνικοί πόροι, και θα εκμεταλλευτούν και την γνώση που παράγουν τα πανεπιστήμια, που επίσης έχει αναπτυχθεί με κοινωνικούς πόρους. Αυτόν τον στόχο εξυπηρετούσαν και οι προηγούμενοι νόμοι, όπως το 2007 ο νόμος της Νέας Δημοκρατίας που προέβλεπε σύνδεση αξιολόγησης χρηματοδότησης. Το 2011 ο νόμος Πασόκ Νέας Δημοκρατίας Λάος, γνωστός ως νόμος Διαμαντοπούλου, που προέβλεπε κλείσιμο και συγχωνεύσεις τμήματων, μονοετή διετή προγράμματα κατάρτισης, αποσύνδεση πτυχίου επαγγέλματος, συμβούλια ιδρύματος ως διοικήσεις με διεθνούς φήμης μάνατζερ, κατάργηση ασύλου. Υπάρχει το ευρωνησιακό πλαίσιο. Η βάση στο οποίο τέθηκαν με τη Συνθήκη της Μπολόνια εξυγχρονίστηκε με τη Συνθήκη της Λισαβόνας και προσαρμόστηκε περαιτέρω με το Ευρώπη 2020 πριν μια δεκαετία, και τώρα περιμένουμε την επόμενη εξέλιξη. Η επιχειρηματική δράση των πανεπιστημίων συνίσταται στην αξιολόγηση με τα κριτήρια της αγοράς, την αποσύνδεση του πτυχίου από το επάγγελμα, την κατηγοριοποίηση πτυχίων και τμήματων. Πριν μερικά χρόνια το πόρισμα του Διαλόγου για την Παιδεία, όπου μία έτσι από τις ωραίες φράσεις ήταν ότι το πανεπιστήμιο πρέπει να ενηλικιωθεί. Αυτό έτσι μια καντιανή λογική, όπου η ενηλικίωση είναι να μην εξαρτάται πουθενά. Από πού εξαρτάται το πανεπιστήμιο, όχι από τις επιχειρήσεις, δεν εννοούσαν αυτό, από τις κυβερνήσεις. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι η αυτοτέλεια του πανεπιστήμιου συνδέεται με την οικονομική του αυτοδυναμία, δηλαδή να μπορεί να επιβιώνει και να αναπτύσσεται με πόρους που το ίδιο θα βρίσκει. Τα δίδακτα είναι το πιο προφανές. Επί τη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ πρωτομπήκαν σε προγράμματα σπουδών ξενόγλωσσα και προχωράμε τώρα. Μια πηγή εσόδων είναι αυτή. Μία άλλη είναι από τις υπηρεσίες που προσφέρει το Πανεπιστήμιο, τις ερευνητικές. Τα προϊόντα που πουλάει προς την αγορά. Και βέβαια από εκεί πέρα είναι και η χρηματοδότηση που θα εξασφαλίζει από διάφορες, από χορηγούς, από όλα αυτό συνθέτουν αυτό που λένε επιχειρηματική λειτουργία του Πανεπιστημίου και στο οποίο όλα τα νομοθετήματα τείνουν να σπρώξουν προκειμένου να μάθει, να το πω εντός εισαγωγικών, να μάθει το Πανεπιστήμιο να λειτουργεί έτσι. Αυτή τη λειτουργία των πανεπιστημίων έρχεται να διασφαλίσει η ίδρυση της πανεπιστημιακής αστυνομίας και όχι τα φαινόμενα ανομίας που ισχυρίζεται η κυβέρνηση. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά και το είδαμε και στο παρελθόν ότι αξιοποιούνται και με τον καλύτερο τρόπο, ακριβώς σαν μάνα εξ ουρανού, για να προχωρήσουν τέτοια σχέδια. Είδαμε δηλαδή και τις εικόνες του πρίτανη της ΑΣΟΕ, τις οποίες από την πρώτη στιγμή οι φοιτητές μέσα από τους συλλόγους μας τις καταδικάσαμε και ξεκαθαρίσαμε ότι οι σύλλογοι, οι μορφές και οι μορφές πάλης που επιλέγουμε για τον αγώνα μας δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα γεγονότα. Αυτοί οι άνθρωποι ποιους εξυπηρετούν? Εξυπηρετούν τις ανάγκες των φοιτητών που θέλουν να γυρίσουν στις σχολές και να ξαναμπούν στα εργαστήρια? Εξυπηρετούν τις ανάγκες των διδασκόντων
για να γίνει δουλειά σε βάθος κλπ. Εξυπηρετούν τη λειτουργία ενός πανεπιστήμιου για την κοινωνία. Η αστυνομία έρχεται να περιφρουρήσει και να προστατεύσει ένα πανεπιστήμιο επιχείρηση που για να σπουδάσεις, για να μπορέσεις μάλλον να σπουδάσεις, θα πρέπει να βάζεις βαθιά το χέρι στην τσέπη. Έρχεται να μας καταστήλει τη στιγμή που περνάνε στο ίδιο νομοσχέδιο τις διαγραφές των φοιτητών. Τα πανεπιστήμια δεν εξυπηρετούν όσο θα έπρεπε τόσο την παραγωγή. Παραγωγή δεν είναι σωστή λέξη. Την εκπαίδευση των φοιτητών, των αυριανών μηχανικών, για να εξυπηρετήσουν άριστα τις ανάγκες του κεφαλαίου αφενός, τις ανάγκες της αγοράς που λέμε αφενός, και αφετέρου ενδεχομένως δεν ικανοποιεί πλήρως τις απαιτήσεις για την καινοτομία που θέλει η αγορά. Φανταστείτε αύριο να έρθει, ξέρω εγώ, ο φοιτητικός σύλλογος, ας πούμε, της σχολής μας και να πει κατάληψη στο χώρο ή, ξέρω εγώ, αποχή από τα μαθήματα, διότι κτλ. Τι θα κάνουμε, φωνάξουμε την αστυνομία να τους βάλει μέσα? Αυτό έρχεται να περιφρουρήσει, να βάλει στο χέρι τους φοιτητικούς συλλόγους, τη συλλογική διεκδίκηση, τον τρόπο που έχουμε για να διεκδικούμε. Οι αλλαγές στον τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια δεν έχουν καμία σχέση με την αναβάθμιση της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης που ισχυρίζεται η κυβέρνηση. Βάζουν νέα εμπόδια στα παιδιά των λαϊκών οικογενειών για να εισαχθούν στα πανεπιστήμια, αποτελούν νέους κόφτες, ενώ αναδεικνύουν τη συστηματική υποβάθμιση της γνώσης και την αντικατάστασή της από δεξιότητες. Η πρώτη φορά που νομοθετήθηκε κάτι τέτοιο ήταν με τη βάση του 10, πάνω από 10 χρόνια, νομίζω από την κυρία Γιαννάκου ήταν, επιπουργίας κυρίας Γιαννάκου. Έκτοτε έχει συζητηθεί η επαναφορά και τώρα έχουμε την κυβέρνηση η οποία φέρνει κάτι, δεν το λέει βάση του 10, το λέει ελάχιστη βάση εισαγωγής. Είναι ένα σύστημα εισαγωγής αρκετά πολύπλοκο εκ πρώτης, αλλά βασικά αντιγράφει σε ένα βαθμό αυτό το σύστημα με το διπλό μηχανογραφικό που είχε προτείνει και ο Γαυρόγλου πριν μερικά χρόνια. Το οποίο θα ισχύσει τώρα από την πρώτη. Δεν είναι ακριβώς ίδιο, αλλά και αυτό καταλήγει σε προγράμματα σπουδών δύο ταχυτήτων. Αυτά με τη μεγάλη ζήτηση και τις πιο ψηλές βάσεις εισαγωγής και αυτά με τη χαμηλή ζήτηση, όπου κάποιοι θα μπαίνουν πιο εύκολα. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο επιχειρείται να κατηγοριοποιηθούν και τα πτυχία και οι απόφοιτοι και τα προγράμματα σπουδών τα ίδια. Δηλαδή, έχουμε πια, μπορεί να έχουμε στο ίδιο αντικείμενο παρόμοια παρεμφερή προγράμματα σπουδών, επιστημονικό αντικείμενο εννοώ, και να προέρχονται από διαφορετικές αφετηρίες, μέσα από διαφορετικές διαδρομές και με τελικά διαφορετικά, με διαφορετικό τρόπο πρόσβασης στην αγορά. Ο στόχος είναι στο τέλος ο εργοδότης να έχει να διαλέξει αυτόν που θέλει κάθε φορά και με τους όρους που θέλει κάθε φορά. Και δεν μπορούμε να το δούμε αυτό το θέμα της θέσπισης ελάχιστης βάσης εισαγωγής, δεν μπορούμε να το αποσπάσουμε από την γενικότερη τάση που υπάρχει να αποσυνδεθεί το πτυχίο από το επάγγελμα. Θα μπει αυτή η ελάχιστη βάση εισαγωγής, που θα πρέπει να δηλώνουν τα ίδια τα τμήματα, και αν κάποιοι φοιτητές δεν έχουν αυτή τη βάση, δεν θα περνάνε. Επομένως, επειδή στα περιφερειακά ήδη είναι μειωμένη ζήτηση λόγω των προβλημάτων των οποίων είπαμε πριν, θα μπαίνουν και λιγότεροι φοιτητές. Και αυτό συνδέεται άμεσα στον καινούριο νόμο και με τη χρηματοδότηση. Υπάρχει δηλαδή το λεγόμενο 80-20, κατά 20%, δηλαδή ανάλογα με τον αριθμό των φοιτητών θα είναι και η χρηματοδότηση. Επομένως, θα μειωθεί στον ήδη χαμηλό προϋπολογισμό, θα μειωθεί περαιτέρω ο προϋπολογισμός και που θα καταστεί αδύνατη η διαχείριση όλης αυτής της κατάστασης. Αλλάζει τον τρόπο εισαγωγής δήθεν για να αναβαθμίσει την ποιότητα των μαθητών που μπαίνουν στα πανεπιστήμια. Ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτό σημαίνει ένας μεγάλος κόφτης, γιατί μίλησε και για διπλό μηχανογραφικό που θα ισχύει και από του χρόνου. Κόφτης μαθητών, παιδιών της ελληνικής οικογένειας, που δεν έχουν όλα αυτά τα απαραίτητα εφόδια για να μαθητεύσουν ολοκληρωμένα στο σχολείο. Η πτώση του μορφωτικού επίπεδου που επικαλείται η κυβέρνηση πως θα αναχαιτήσει έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια από τις βαθμίδες της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Η πτώση πρώτα απ' όλα του μορφωτικού επίπεδου δεν είναι θέμα μιας χρονιάς ή δύο. Δηλαδή αν ανατρέξουμε σε προγράμματα σπουδών προηγούμενων δεκαετιών
ή ακόμα σε αναλυτικά προγράμματα λυκείου. Θα δούμε δηλαδή ότι τις τελευταίες δεκαετίες υπάρχει μια διαρκής πτώση του μορφωτικού επίπεδου. Και αυτό έχει να κάνει με τις κατευθύνσεις που έχουν οι εκάστοτε κυβερνήσεις, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, παλαιότερα. Ποιες ήταν αυτές οι κατευθύνσεις? Οι κατευθύνσεις ήταν στην λογική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της αντικατάστασης της γνώσης από την πληροφορία, εντελώς αποσπασματικότητα της γνώσης, αυτό φαίνεται δηλαδή σε όλοι, και μείωση όλων των αναλυτικών προγραμμάτων. Το πώς ένας μαθητής, ένας απόφοιτος του Λυκείου σήμερα προετοιμάζεται για τις πανελλαδικές εξετάσεις για να περάσει σε κάποια σχολεία έχει να κάνει και με το τι δυνατότητα έχει να κάνει φροντιστήρια, να, έτσι όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί έτσι! Οι αλλαγές στον τρόπο εισαγωγής ανοίγουν και πάλι τη συζήτηση για την αναδιάταξη του τοπίου στην ανώτατη εκπαίδευση, που ανοίγει το δρόμο για κλείσιμο ή άνοιγμα σχολών ανάλογα με τις ανάγκες της αγοράς. Πλέον τα πανεπιστήμια τα ίδια, όχι ένα υπουργείο από πάνω, τα ίδια τα πανεπιστήμια θα αναγκαστούν κάτω από την πίεση των καταστάσεων, το ότι δεν θα έχουν φοιτητές, το ότι οι φοιτητές συνδέονται με τη χρηματοδότηση, με όλα αυτά τα πράγματα, θα αναγκαστούν να καταργήσουν επιστημονικά αντικείμενα και να αναπτύξουν άλλα που θα είναι πιο ελκυστικά στην αγορά. Και εάν δεν έχουν χρηματοδότηση, να επιβάλλουν ενδεχομένως και δίδακτρα. Και αυτά δεν θα τα κάνει ένα υπουργείο. Ναι. Δεν θα τα φορέσει, αν το πω συγγνώμη τώρα για την έκφραση από πάνω, αλλά θα έρθει το ίδιο το πανεπιστήμιο να τα επιβάλλει. Υπάρχει λοιπόν συγκεκριμένο ενδιαφέρον για συγκεκριμένες σχολές. Οπότε στα πλαίσια μιας αναμόρφωσης δίνεται ενδιαφέρον φυσικά στον τουρισμό. Είμαστε ένα πανεπιστήμιο το οποίο βρίσκεται στο Αιγαίο. Υπάρχει ενδιαφέρον για τον τουρισμό. Τμήματα όπως τα καινούργια τώρα τμήματα του τουρισμού ή το τμήμα ναυτιλίας. Εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει ενδιαφέρον, ότι υπάρχει άμεση σύνδεση του εφοπλιστικού κεφαλαίου με αυτά τα τμήματα. Να σας πω μονάχα έτσι για να έχετε μια εικόνα, το καλωσόρισμα στο τμήμα ναυτιλίας πριν από 2 χρόνια έγινε από τον πρόεδρο των εφοπλιστών. Το καλωσόρισμα των πρωτοετών φοιτητών, για να καταλάβουμε έτσι να έχουμε μια εικόνα το πόσο έχει διεισδύσει το εφοπλιστικό κεφάλαιο σε τέτοια τμήματα. Επομένως είναι σαφές ότι δίνονται κάποιες προτεραιότητες ανάλογα με το τι θέλει η αγορά και είναι προφανές ότι και αυτά τα τμήματα θα έχουν ένα προβάδισμα έναντι κάποιων άλλων όταν θα τίθονται θέματα βιωσιμότητας. Εκεί είναι, όλοι το καταλαβαίνουμε πλέον στο Αιγαίο, ότι τίθονται θέματα βιωσιμότητας. Για εναλλακτικές εκπαιδευτικές διαδρομές κάνει λόγο η κυβέρνηση προς τους μαθητές που θα μείνουν εκτός των πανεπιστημίων μετά τα νέα εμπόδια και τους κόφτες που θέτει σε λειτουργία. Τι κόστος έχει? Λοιπόν, όταν βάζει κάτω και αντιλαμβάνεται το τι έχει να πληρώσει, το τι είναι αυτός ο προϋπολογισμός, το τι θα κοστίσει ένα πτυχίο. Τώρα δεν θέλω να πω για αριθμούς. Mm-hmm. Δηλαδή εδώ έρχονται γονείς τη μέρα της ορκωμοσίας, που είναι η πιο χαρούμενη μέρα της ζωής των παιδιών τους, και μου λένε ότι αυτό το πτυχίο εμένα μου κόστησε α. Mm-hmm. Δεν θέλω να αναφερθώ, αλλά αντιλαμβάνεστε γιατί ποσά συζητάμε. Mm-hmm. Και θα μπορούσα την ίδια στιγμή να πάω σε ένα ιδιωτικό κολέγιο ή οτιδήποτε και να μου δώσουν ένα ισοδύναμο χαρτί χωρίς κόπο με τα ίδια δικαιώματα, προφανώς μετά από την κιόλας την καινούργια νομοθέτηση, όταν εξασφαλίζονται λοιπόν ίσα δικαιώματα και σε ένα κολέγιο, προφανώς όλοι θα προτιμήσουν το παιδί χωρίς κόπο και να είναι κοντά στην οικογένειά του και να κοστίσει πολύ λιγότερο στα έξοδα. Αυτό που θέλει να πετύχει η κυβέρνηση είναι να σπρώξει πελατεία, γι' αυτό και αλλάζει και τον τρόπο εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση προς τα ιδιωτικά κολέγια. Όσοι δεν θα θέλουν ή δεν θα μπορούν, γιατί είναι μεγάλο το κόστος, γιατί είναι μακριά η σχολή, γιατί το αντικείμενο δεν τους ενδιαφέρει, θα έχουν πάντα την επιλογή, όπως νομίζω το είπε αρκετά καθαρά και υπουργός, να πηγαίνουν στα κολέγια. Μάλιστα, η αναγνώριση και των πτυχίων τους σημαίνει και για τους ίδιους τους αποφύτους των πανεπιστημίων συμπίεση των επαγγελματικών μας δικαιωμάτων προς τα κάτω. Τα επαγγελματικά δικαιώματα, όπως τα ξέραμε παλιότερα, με επαγγελματικά προσόντα. Οπότε ο κάθε απόφυτος πλέον θα είναι,
θα κατασκευάζει μέσα από τη διαδρομή του την εκπαιδευτική ένα προφίλ με δική του ευθύνη, που κατά την κρίση του και κατά το δυνατό, όσο του επιτρέπει η τσέπη του, θα συλλέγει προσόντα για να φτιάξει κάτι το οποίο θα είναι αρεστό στην αγορά. Η πρόβλεψη για διαγραφές φοιτητών που ξεπερνούν το ανώτατο όριο φοίτησης επανέρχεται με γνώμονα τα κριτήρια των διεθνών κατατάξεων αξιολόγησης των ιδρυμάτων, ώστε να ενταθεί περισσότερο η κατηγοριοποίησή τους. Οικονομικά, ο φοιτητής ο οποίος είναι από το έκτο έτος και πάνω δεν επιβαρύνει την τσέπη του προϋπολογισμού του Πανεπιστημίου ή την τσέπη του φορολογούμενου ούτε ένα ευρώ. Mm-hmm. Δηλαδή από το έκτο έτος και μετά δεν υπάρχει ούτε καν έκπτωση στην πρόσβαση, δεν υπάρχει ούτε σύντηση, δεν υπάρχει στέγαση, δεν υπάρχει τίποτα. Mm-hmm. Ένα το κρατούμενο. Άρα δεν επιβαρύνουν σε καμία περίπτωση τον προϋπολογισμό. Δεν επιβαρύνουν και την όλη εκπαιδευτική διαδικασία. Γιατί αν κάποιος θελήσει να εγκαταλείψει, προφανώς αυτό δεν επιβαρύνει τους υπόλοιπους. Βέβαια θα πρέπει να σκύψουμε πάνω στο πρόβλημα και να δούμε ποια είναι τα αίτια και πώς μπορούμε αυτόν τον φοιτητή να τον ξαναφέρουμε στην εκπαιδευτική διαδικασία για να τελειώσει τις σπουδές του. Και εδώ θέλω να πω το εξής. Πρώτον, ότι αυτό έχει να κάνει με τις διεθνείς αξιολογήσεις. Έρχεται λοιπόν η αξιολόγηση, η οποία πρώτα απ' όλα κατά κάποιο τρόπο τιμωρεί και αυτά τα τμήματα τα οποία δεν έχουν καλές υποδομές. Δηλαδή είσαι σε ένα τμήμα που δεν έχει υποδομές. Mm-hmm. Στα περιφερειακά οι υποδομές είναι πάρα πολύ χαμηλές. Ωραία. Έρχεται λοιπόν η αξιολόγηση και σε βαθμολογεί άσχημα το τμήμα σου για κάτι που έπρεπε. Το Υπουργείο, η κυβέρνηση ήταν υποχρεωμένη να έχει τις υποδομές. Γιατί ένας φοιτητής θα πρέπει σήμερα να εργάζεται για να σπουδάζει? Θα πρέπει να εργάζεται πολλές φορές για να στηρίξει το σπίτι στο οποίο μένει εκτός του τόπου μόνιμης κατοικίας του, γιατί δεν πήρε το δωμάτιό του στην εστία, για να στηρίξει την οικογένειά του, για να πληρώσει και τα επόμενα στάδια των σπουδών του. Δηλαδή, έχουμε δει τη γενίκευση διδάκτρων σε μεταπτυχιακά προγράμματα, διδακτορικά κτλ. Ακριβώς λοιπόν αυτό δεν του επιτρέπει να μπορεί να είναι συνεπής στις υποχρεώσεις του, ας πούμε έτσι, τις μορφωτικές. Ένα παιδί που σήμερα μπαίνει στο πανεπιστήμιο και οι γονείς του δεν έχουν αρκετά χρήματα για να πληρώνουν ενίκιο, γιατί οι εστίες, αν υπάρχουν, είναι ελάχιστες, και θα πρέπει και να τρώει και να παίρνει και τα υλικά για τις σπουδές του, ό,τι χρειάζεται, προμήθειες και αυτά. Αυτό το παιδί συνήθως δουλεύει κιόλας. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να παρακολουθούν όπως πρέπει τη σχολή τους, ειδικά τις απαιτητικές σχολές, όταν έχουν καταφέρει να περάσουν μια τέτοια, και ταυτόχρονα να εργάζονται. Όταν λοιπόν δεν προσφέρει στο φοιτητή τη δυνατότητα να αφαιρωθεί απερίσπαστα στις σπουδές του, ουσιαστικά του υπονομεύεις τον τρόπο, τη διαδρομή του αυτή. Αν θέλει η κυβέρνηση να αποφυτούμε γρήγορα, θα πρέπει τώρα να ανοίξει τις σχολές μας, να πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα για να λύσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Υπάρχουν χιλιάδες φοιτητές που αναγκάζονται να δουλεύουν για να πληρώσουν το κόστος σπουδών τους στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις. Φοιτητές που άρχισαν να πάρουν δωμάτιο στην εστία, φοιτητές που έμειναν χωρίς να πάρουν τη μεταγραφή τους. Αυτά τα ζητήματα πρέπει να λύσει η κυβέρνηση και όχι να βάζει μπροστά τις διαγραφές των φοιτητών. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Τα αιτήματα των φοιτητών και της εκπαιδευτικής κοινότητας είναι να ανοίξουν τώρα τα πανεπιστήμια. Τα χρήματα που διαθέτει η κυβέρνηση για την αστυνομία να πάνε σε μέτρα προστασίας και υποδομές. Να δώσουν τα 30 εκατομμύρια ευρώ, αυτά που προβλέπει έτσι και το νομοσχέδιο για την ίδρυση της πανεπιστημιακής αστυνομίας για τις ανάγκες μας. Θέλουμε να ξαναγίνουμε φοιτητές. Αυτό είναι που ζητάμε. Να πάρουν όλα τα απαραίτητα μέτρα για να ανοίξουν οι σχολές μας, για να μπορούμε να επιστρέψουμε στις σπουδές μας εμείς, πόσο μάλλον οι συναδελφοί μας από το πρώτο έτος που δεν έχουν δει καν πώς είναι ένα αμφιθέατρο. Αυτό διεκδικούμε. Αυτό φωνάζουμε στον δρόμο. Έχουμε και τη στήριξη από τους μαθητές, τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς, όλο τον εργαζόμενο λαό. Και ξέρουμε πολύ καλό ότι ο αγώνας μας, ακριβώς επειδή είναι δίκαιος, είναι αυτός που θα νικήσει. Ο αγώνας συνεχίζεται για ένα πανεπιστήμιο πραγματικά δημόσιο και δωρεάν, προς όφελος της κοινωνίας και όχι των λίγων, για την πρόσβαση στη μόρφωση όλων των παιδιών, που θα προάγει τη συζήτηση, τον προβληματισμό, ανοιχτό στη διάθεση του λαού να έχει πρόσβαση στην επιστημονική γνώση.